Division Rivals Reward σήμερα. Ακόμη ένα αγαπημένο επεισόδιο. Τελειώνει και η season σήμερα. Να δούμε. Μακάρι μας βάλει κάτι καλό. Θέλουμε κάτι καλό να κάνουμε improve την ομάδα. Έχουμε φτιάξει ομαδάρα όπως είδατε. Αλλά θέλουμε ακόμη καλύτερη. Φύγαμε! Λέω 26. Εδώ είμαστε λοιπόν. Rivals Total Rush. Τα rewards μας. Για να δούμε τι έχουμε. Έχουμε 1.82 Team of the Week Player Pack, 2 Player Pick, 50.000 coins, 75, 40, 75, 30 και 2 Mega Pack. Να ανοίξουμε πρώτα τα Player Picks. Να πάρουμε το Curry. Δώσ' μας ρε φίλε κάτι καλό, 84 μας δίνει μόνο 84 ιδίες, έλα! Τι να πω, τι να πω. Βάλε πάμε μπήκε στις 4 τώρα γιατί άλλαξε η season. Και πέρα τα πακέτα που έχουμε κάποια άλλα από τα objectives πριν να αλλάξει η season. Θα ανοίξουμε και αυτά, πρώτα θα ανοίξουμε τα tradable, τα mega pack. Δεν έχουμε κάτι. Το άλλο mega pack τώρα. Δεν έχουμε walkout. Θα ανοίξουμε το 75/30 που είναι το tradable. Πάμε, δώσε κάτι. Δώσε. Δεν έχουμε walkout παιδιά. Setter back. Δεν είναι καλό. Να ανοίξουμε το Team of the Week. Να δούμε αν έχουμε κάτι. RM. Μεγάλη, ποιος είναι Premier League? Bradford. Εντάξει. Ανοίξουμε αυτό το 83/3. Δεν έχουμε δει walkout παιδιά ακόμα. Δεν έχουμε δει walkout, έλα ρε EA. Ανοίξουμε το 75/40. Έλα, δώσε. Δώσε. Setter back. Ισπανία. La Liga. Ο Μαρτίνες στην Μπαρτσελώνα που έχει το Team of the Week. Έχουμε κάτι άλλο. Και ο Σίμερ. Πόσες φορές το Σίμερ φίλε στον double walkout. Είναι ο Σίμερ. Εντάξει. Ο Νίκο Μαρτίνες. Πολύ ωραία. Και άλλο και πάκιο εδώ. Πάει ο Μαρτίνες παιδιά. Αλλά δεν είναι tradable. Να ανοίξουμε το 85/2. Γυναίκα είναι striker. Γαλλία. Παρί. Είναι η κατώτο. Δεν έχουμε double walkout. Στο 85/2. Να ανοίξουμε το 85/3. Δώσ' μας κάτι καλό ρε φίλε. Κάτι από promo, κάτι. Goalkeeper. Sommer. Όχι δεν είναι ο Sommer. Αγκολή στο μυαλό. Κόμπελ. Και πάλι δεν έχουμε double walkout. Ανοίξουμε το 86/2. Γυναίκα πάλι. CM. Αμερική. New York. Η Καεκούτοκαν. Και Λαβέλ, πώς λέγεται. Και ανοίξουμε και αυτό που κάναμε από το SBC, το Road to the Knockout Total Rush Pack. Πάμε, δώσ' μας κάτι καλό, σε παρακαλώ, δεν μας έχεις δώσει κάτι καλό, έλα. Σιέ. Ποιος? Σάμπι. Σάμπιτσερ παιδιά. Είναι καλή κάρτα. Δεν έχω καμία ιδέα. Καθόλου καλή κάρτα. Δεν μας έδωσε τίποτα. Και επειδή δεν μας έδωσε κάτι, θα ανοίξουμε το Hero Season Open Pack. Να δούμε τι θα μας δώσει. Αν μας δώσει κάτι καλό.
CAM. Βάιλα Ελίκα. Ποιος? Pop. Και ο Στόβοη, δεν ξέρω, είναι καλή κάρτα. Νομίζω πως δεν είναι. Δεν είναι. Και θέλω να ανοίξω και αυτό εδώ, το Ready Set Rush Pack. Δώσ' μας κάτι καλό ρε φίλε. Striker Αργεντινή, Λαουτάρο Μαρτίνες. Έχουμε κάτι άλλο? Και Rice, πόσες? Καρτσαούι. Δεν μας έχει δώσει παιδιά. Έχουμε βγάλει walkout, δεν μας έχει δώσει κάποιον καλό να κάνουμε improve την ομάδα μας. Δεν πειράζει. Έχουμε φτιάξει ήδη ομαδάρα όπως είπαμε. Έλα εσύ στο επόμενο επεισόδιο να παίξουμε μαζί τα 5 παιχνίδια για το Full Champions. Κάνε ένα like και ένα subscribe αν δεν έχεις κάνει ήδη. Από μένα έχετε γεια. See ya.